Το τραγούδι που ακούσαμε, η μουσική που ακούσαμε είναι του Γιώργου Ανδρέου και του Διονύση Καρατζά, «Τις θάλασσες σταμάτα». Παρότι είναι ένα τραγούδι που φαίνεται ότι είναι ερωτικό, επειδή έχει μία μια θλιβερή νότα, γι' αυτό θέλησα να το βάλω σήμερα, 24 Φεβρουαρίου του 2023, ένα χρόνο από την ημέρα που τα ρωσικά στρατεύματα εισέβαλαν στο έδαφος της Ουκρανίας. Το τραγούδι είναι από το λογαριασμό της Νίνας, Κατερίνα Νίνα στο Twitter, η οποία είναι μια πιανίστρια, δασκάλα είναι μάλλον, και έτσι το δανειστήκαμε για να κάνουμε την σημερινή μας, την απόψινή μας εκπομπή. Πριν η απόψινή εκπομπή έχει μια καινοτομία, δεν είναι τα 10 θέματα, 2 θέματα θα θίξουμε. Το ένα θα κάνουμε μια αναφορά στον πόλεμο και το άλλο θα κάνουμε σε ένα άλλο πολύ σημαντικό θέμα, στην εκμετάλλευση και συνεκμετάλλευση. Πριν ξεκινήσω το ιστορικό που προσπάθησα να κάνω να μαζέψω στοιχεία για την σημερινή, για την απόψινή εκπομπή, θα πω ότι έγραψε ο Βαγγέλης Λίλης σε ένα σχόλιο του στη χθεσινή μας εκπομπή. Σήμερα συμπληρώθηκε ένας χρόνος από τις 24 Φεβρουαρίου του 2022 που ξεκίνησε ο πόλεμος στην Ουκρανία. Από το πρωί ακούσα αναφορές στην τηλεόραση για τον πόλεμο. Εγώ σαν Έλληνας που ζω στη Δύση, σε εισαγωγικά Δύση, είμαι απογοητευμένος από τη Δύση. Μονόπλευρη προπαγάνδα, καταστολή ελευθεριών. Η άλλη άποψη, ακόμα και το μήπως, έχουν στοχοποιηθεί. Ούτε λίγο ούτε πολύ κατηγορείται το διαφορετικό, η διαφορετική άποψη, το μήπως, ότι χρηματοδοτείται από τη Ρωσία. Μια ζωή η Δύση και τα κόμματα που έχουν την εξουσία αντιμετωπίζουν τους πολίτες σαν πρόβατα επισφαγή. Ουσιαστικά ενδιαφέρονται για τους πολίτες τους στο τελευταίο δίμηνο πρώτων εκλογών. Πώς θα υφαρπάξουν ξανά την ψήφο για εξουσία. Νέα πάρτι στη διαφθορά, στη μίζα, στην κονόμα των ελάχιστων. Ψήφο που την εκλαμβάνουν σαν λευκή επιταγή να πουλήσουν εθνική κυριαρχία σε κράτη νταβατζίδες που ενδιαφέρονται να ξεσκίσουν ολόκληρες περιοχές μόνο και μόνο για να μην ελαττωθούν τα ματωμένα έσοδά τους. Το σχόλιο το έγραψα παίρνοντας αφορμή από το τελευταίο θέμα για το ρόλο της Αλεξανδρούπολης, της χθεσινοβραδινής εκπομπής. Λοιπόν, αυτά τα είπε ο Βαγγέλης Λίλης και πάμε τώρα να δούμε πόλεμο στην Ουκρανία. Να ξεκινήσουμε από την διάλυση της Σοβιετικής Ένωσης. Με τη διάλυση της Σοβιετικής Ένωσης υπήρχαν διαβεβαιώσεις οι οποίες έχουν μείνει στα πρακτικά, αλλά δεν έχουν και καμία αξία εκτός από ιστορική. Και προς τον Μιχαήλ Γκορμπατσόφ και προς τον Μπορίς Γέλτσιν, ότι το ΝΑΤΟ δεν πρόκειται να επεκταθεί ούτε μία ίντσα ανατολικά. Και πάνω σε αυτές τις διαβεβαιώσεις οδηγηθήκαμε και στην αποχώρηση των ρωσικών στρατευμάτων από την Ανατολική Γερμανία. Αυτή η υπόσχεση, επαναλαμβάνω, αφού δεν υπήρχε κάτι γραπτό υπομορφή συμφωνίας που να δεσμεύει τα μέρη, από εκεί και μετά το ΝΑΤΟ δεν είχε καμία δέσμευση και συνέχισε να επεκτείνεται ανατολικά. Πήρε λοιπόν, ενέταξε στη συμμαχία τις βαλτικές χώρες, 3 βαλτικές χώρες, Λετονία,
Λιθουανία και Εσθονία, οι οποία έχουν τεράστια σημασία γιατί αποστερούν έτσι από την Ρωσία την πρόσβαση στη Βαλτική θάλασσα. Στη συνέχεια είχαμε σταδιακά την ένταξη άλλων χωρών της Ανατολικής Ευρώπης και φτάσαμε μέχρι και στη Νότια Ανατολική Ευρώπη, τα λεγόμενα Βαλκάνια, που ολοκληρώνεται και αυτή η διαδικασία. Οι μόνες χώρες που δεν είναι μέλη του ΝΑΤΟ είναι η Σερβία, η οποία μάλλον θα μπει τελευταία αν μπει, είναι το Κωσυφοπαίδιο και η Βοσνία Ερζεγοβίνη. Αυτά θεωρήθηκαν, αυτές όλες οι κινήσεις από τη Ρωσία, να σημειώσουμε ότι η Ρωσία τη δεκαετία του 90 ήταν σε τραγική κατάσταση. Έχω και προσωπική εμπειρία από την υπόθεση Οτσαλάν, όταν η Ρωσία είχε επισκεφθεί την Ρωσία τότε όσο ο Οτσαλάν ήταν στο Τατζικιστάν, ήταν στη Ρωσία και αναγκάστηκαν να τον πάνε στο Τατζικιστάν γιατί θα επισκεφτόταν τη Μόσχα η Μαντλίν Ολμπράιτ, τότε υπουργός εξωτερικών των ΗΠΑ, και είχε βάλει ως όρο να δοθεί η τελευταία δόση 1,5 δισεκατομμύριο δολάρια τότε του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου στη Ρωσία, να μείνει ο Οτσαλάν στο έδαφος της Ρωσίας, και γι' αυτό τον πήγαν στο Ντουσαμπέ, στο Τατζικιστάν, και μετά Πετρούπολη και Ελλάδα. Εν πάση περιπτώσει, τότε ήταν μια Ρωσία η οποία δεν μπορούσε να αντιδράσει στην επέκταση. Επεκτάθηκε το ΝΑΤΟ ανατολικά. Το 1997 έγινε κάτι σαν οργανισμός που ονομαζόταν Γκουάμ, Γεωργία, Αζερμπαϊτζάν, Ουκρανία, Μολδαβία. Να το ξαναπώ, 1997 ένας οργανισμός Γεωργία, Αζερμπαϊτζάν, Ουκρανία, Μολδαβία, που στην ουσία ήταν ένα προστάδιο της ένταξης και ενσωμάτωσης αυτών των χωρών προς τη Δύση. Δηλαδή να ενισχύσουν μεταξύ τους τους δεσμούς με δυτική υποστήριξη, ούτως ώστε όσο γινόταν αυτή η διαδικασία να απομακρυνθούν από τη Ρωσία και να είναι ένας προθάλαμος για να ενταχθούν στη συνέχεια στο ΝΑΤΟ. Τώρα, όσον αφορά την Ουκρανία, έχουμε τις πρώτες εκλογές το 1991. Τότε εξελέγει ο Κραυτσούκ, ο οποίος πήρε 61%. Ήταν ένας ισορροπιστής πολιτικός, δεν μπορεί να θεωρηθεί με βάση αυτά που διάβασα ούτε φιλορώσος ούτε φιλοαμερικανός. Ήταν ένας ισορροπιστής. Στις εκλογές του 1994 εξελέγει ο Κούτσμα με 52% και το 1999 πάλι ο Κούτσμα με 57,7%. Και αυτός ισορροπιστής κρατούσε ισορροπίες μεταξύ Μόσχας και Δύσης για να πάμε στο 2004, οπότε βλέπουμε, επαναλαμβάνω, με βάση αυτά που γνωρίζουμε, όσοι ζήσαν στην Ουκρανία ξέρουν περισσότερες λεπτομέρειες, με βάση αυτά που μπόρεσα να βρω, εμφανίζεται στο σκηνικό ο Γιαννουκόβιτς, καθαρά, με τα μάτια καθαρά στραμμένα στη Μόσχα, κερδίζει τις εκλογές το 2004 ο Γιούσενκο με 51% και ο Γιαννουκόβιτς έρχεται δεύτερος με 44%. 2004. Τότε λοιπόν ο Γιούσενκο είναι άνθρωπος που βλέπει προς τη Δύση, ενώ ο Γιαννουκόβιτς είπαμε προς τη Μόσχα. Ήταν ο άνθρωπος που, θυμάστε, κάποια στιγμή ίσως τον πότισαν κάποιο φάρμακο και είχε βγάλει κάτι σπηριά, ήταν ένα μήνυμα που του δώσαν να μην πάει προς την Δύση μάλλον. Σε εκείνες τις εκλογές το 2004 το Ντονέτσκ, το Λουγκάνσκ και η Ταυρίδα, Κριμαία, έδωσαν στον φιλορώσο Γιαννουκόβιτς πάνω από 90%. Η Ζαπορίζια πάνω από 70%. Η Οδισσός, το Χάρκοβο, το Ντνίπρο-Πετρόφσκ και το Μικολάιεφ πάνω από 60% και η Χερσόνα πάνω από 50%. Είναι οι περιοχές που σύμφωνα με τους Ρώσους, οι κάτοικοι είναι Ρώσοι, είναι τα 11 εκατομμύρια Ρώσων που ανέφερε ο
ο Γέλτσιν, τότε στον Αμερικανό πρόεδρο, αν δεν κάνω λάθος, ήταν ο Κλίντον, αν δεν κάνω λάθος. Του είπε υπάρχουν 11 εκατομμύρια Ρώσοι στην Ουκρανία και είναι ένα ζήτημα που πρέπει να το ρυθμίσουμε εμείς για να μην κακοφορμήσει. Να το ξαναπώ, εκλογές του 2004, στις περιφέρειες της Ανατολικής Ουκρανίας ο φιλορώσος Γιαννουκόβιτς πήρε πάνω από 90% στο Λουγκάνσκ, τον Ντονέτσκ και την Ταυρίδα, Κριμαία, πάνω από 70% στη Ζαπορίζια, πάνω από 60% στην Οδυσσό, το Χάρκοβο, το Ντνίπρο-Πετρόφσκ και το Μικολάιεφ και πάνω από 50% στην Χερσόνα. 2010 εκλέγεται ο Γιαννουκόβιτς με 49%. Δεύτερη ήρθε η Γιούλια Τιμοσέγκο. Καθαρά προς την ρωσική πλευρά, τα ποσοστά στις προαναφερθείς περιοχές τα ίδια. Ίσως και λίγο πιο αυξημένα. Που εδώ δείχνει τι ήθελαν οι πολίτες αυτής της περιοχής. Προσέξτε, αυτό δεν σημαίνει ότι όποιος θέλει έναν φιλορώσο ότι δικαιούται να πάει και με τη Ρωσία. Σας έχω πει ποια ήταν η άποψή μου και παραμένει ότι η θέση της Ουκρανίας ήταν στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Για να μην μπούμε στη βάσανο της εισβολής και της αλλαγής των συνόρων δια της βίας. Το 2014 ο νόμιμα εκλεγής Γιαννουκόβιτς, ο οποίος, προσέξτε, επιχείρησε να στραφεί προς την Ευρώπη και του τράβηξαν τα σκοινιά από τη Μόσχα, έτσι. Αυτά πληρώνουν και οι Ρώσοι τώρα. Λοιπόν, ο Γιαννουκόβιτς λοιπόν ανατρέπεται με ένα ξενοκίνητο πραξικόπημα, ένα πραξικόπημα που έκαναν οι Δυτικοί. Ξέρουμε ποιοι ήταν τότε, Νούλαντ και ο κύριος Πάγιατ. Τότε που ο κύριος Πάγιατ είπε μα τι θα πει η Ευρώπη και λέει ποιος μπιπ την Ευρώπη. Έτσι. Νεοναζί ήταν αυτοί οι οποίοι έπαιξαν πρωταγωνιστικό ρόλο. Ασφαλώς και συμμετείχε και λαός από ένα σημείο και μετά που είχε διαμαρτυρόταν αντίον της διαφθοράς. Ασφαλώς και υπήρχε διαφθορά και αντιφρονούντες, ναι. Όμως το πραξικόπημα ήταν ξενοκίνητο, για να λέμε τα πράγματα με το όνομά τους. Ανατρέπεται ο Γιαννουκόβιτς, φεύγει στη Ρωσία και γίνονται εκλογές έκτακτες, πρόωρες εκλογές και παίρνει ο Ποροσέγκο 54% το 2014, το 2019 εκλέγεται ο Ζελένσκι με 73% και ο Ποροσέγκο πέφτει στο 24%. Όταν ανατρέπεται ο Γιαννουκόβιτς, αντιδρά η Ρωσία και οι Ρώσοι, δεν υπάρχουν ρωσόφωνοι, έτσι, να μην τρελόμαστε τώρα, Ρώσοι της Ουκρανίας ήταν οι άνθρωποι. Αντιδρούν, προφανώς με τη βοήθεια της Ρωσίας και δυνάμεων που μπήκαν στην επικράτεια της Ουκρανίας και κηρύσσουν την αυτονομία τους τρεις περιφέρειες. Αυτές που πήραν πάνω από 90% που είπαμε. Λουγκάνσκ, Ντονέτσκ και Ταυρίδα, Κριμαία. Και καταλαμβάνουν οι αυτονομιστές μέρος των περιοχών αυτών. Δεν τις κατάλαβαν όλες. Μέρος του Λουγκάνσκ και μέρος του Ντονέτσκ. Και φυσικά ολόκληρη την Ταυρίδα. Εκεί λοιπόν ανακηρύσσουν αυτόνομες δημοκρατίες, αυτά το κόλπο που κάνει η Ρωσία και με άλλες περιοχές, και για να σταματήσουν οι συγκρούσεις υπογράφονται δύο συμφωνίες, η Μίνσκ 1 και Μίνσκ 2. Από ποιους υπογράφονται? Υπογράφονται από τη Ρωσία, την Ουκρανία, τη Γερμανία και τη Γαλλία. Η πρώτη συμφωνία, λοιπόν, υπογράφεται η συμφωνία του Μίνσκ 1 και 2. Τι λέει η συμφωνία του Μίνσκ? Οι όροι της συμφωνίας προβλέπουν κατάπαυση του πυρός. Τον Φεβρουάριο του 2015 υπήρχαν ακόμη σφοδρές μάχες σε ορισμένες περιοχές. Είναι Μίνσκ 2, έτσι. Υπήρχαν ακόμη σφοδρές μάχες σε ορισμένες περιοχές μεταξύ Ουκρανικών δυνάμεων και των αυτονομιστών που υποστηρίζονται από τη Ρωσία. Άρα, κατάπαυση του πυρός, απόσυρση του βαρέως οπλισμού από τις πρώτες γραμμές, ο ΑΣΕ, μια οργάνωση ασφαλείας 57 μελών που περιλαμβάνει επίσης τη ΣΥΠΑ και τον Καναδά, παρακολουθεί τις πρώτες γραμμές, ο διάλογος για τις τοπικές εκλογές σε περιοχές που καταλαμβάνονται από τους φιλορώσους να αρχίσει,
αντάρτες, η πλήρης αποκατάσταση των οικονομικών και κοινωνικών δεσμών μεταξύ των δύο πλευρών, ώστε για παράδειγμα να καταβληθούν οι συντάξεις, να αποκατασταθεί ο έλεγχος της Ουκρανικής κυβέρνησης στα σύνορα με τη Ρωσία, η αποχώρηση όλων των ξένων δυνάμεων και των μισθοφόρων και από την μια πλευρά και από την άλλη. Συνταγματική μεταρρύθμιση που θα παρήχε κάποια αυτονομία στις περιοχές της ανατολικής περιοχής Ντομπάς της Ουκρανίας που δεν βρίσκονται πλέον υπό τον έλεγχο της κεντρικής κυβέρνησης. Αυτή ήταν η δεύτερη συμφωνία του Μίνσκ. Δεν τηρήθηκε ποτέ. Εδώ δεν θα μπούμε τώρα σε ποιος δεν την τήρησε. Προφανώς δεν την τήρησαν και οι δύο πλευρές. Εν πάση περιπτώσει, αυτοί οι οποίοι διατείνονται ότι αυτά τα χρόνια από το 15 μέχρι το 22 μετρούν 8-9 χιλιάδες αμάχους νεκρούς, είναι οι Ρώσοι οι αυτονομιστές αυτών των περιοχών. Λένε δηλαδή ότι δεχόμαστε συνεχώς πειρά. Και ενώ η κατάσταση είναι αυτή, έχουμε την συγκέντρωση στρατευμάτων από τα σύνορα της Λευκορωσίας μέχρι κάτω στην Κριμαία, στο ρωσικό έδαφος. Τότε λέγαμε θα μπουν, δεν θα μπουν, ευτυχώς λέγαμε να λειτουργήσει η διπλωματία και εν πάση περιπτώσει στις 24 Φεβρουαρίου του 2022 τα ρωσικά στρατεύματα εισέρχονται στο έδαφος της Ουκρανίας. Το πρώτο που έχουμε να πούμε είναι ότι η εισβολή έγινε καταρχάς χωρίς καμία αντίσταση. Δηλαδή μπήκαν και έφτασαν στις πύλες του Κιέβου δυτικά του Δνίπερου ποταμού τα ρωσικά στρατεύματα και η πρώτη αντίσταση ήταν στα προάστια του Κιέβου και σε ένα αεροδρόμιο που βρίσκεται εκεί στην περιοχή. Προχώρησαν στη συνέχεια ανατολικά του Δνίπερου, έφτασαν έξω από το Τσερνίχιβ, εκεί συνάντησαν σκληρή αντίσταση. Στη συνέχεια προχώρησαν έξω από την πόλη Σούμι και εκεί σταμάτησαν και εκεί σκληρή αντίσταση. Στη συνέχεια προχώρησαν, περικύκλωσαν σχεδόν το Χάρκοβο, μπήκαν μέσα στην πόλη, θα πω στη συνέχεια τι έγινε, και εκεί σκληρή αντίσταση και σχεδόν χωρίς αντίσταση κατέλαβαν τη Χερσόνα, κατέλαβαν την Νικόπολη και το Μπερντιάνσκ, ένα πολύ σημαντικό λιμάνι νοτίως της Μαριούπολης, στις ακτές της μεότιδας λίμνης της Αζωφικής θάλασσας και σκληρότατη αντίσταση στη Μαριούπολη. Τι συνέβη με τον... δεν γνωρίζω αν αυτό ήταν το σχέδιο του Ουκρανικού στρατού, πάντως το σίγουρο είναι ότι όταν επιχείρησαν οι ρωσικές δυνάμεις να εισέλθουν μέσα σε κατοικημένους τόπους, κυρίως σε πόλεις, τότε καταρχάς μπήκαν χωρίς καμία προφύλαξη, δηλαδή λες και πήγαιναν στην ουσία εκδρομή, τους περίμεναν, είδα εικόνες ιδιαίτερα από το Χάρκοβο, τους περίμεναν στις γωνίες, θα τους πω ελεύθερους σκοπευτές, αλλά όχι με όπλα ελευθέρου σκοπευτού, με φορητά όπλα, με τα Javelin, τα αντιαρματικά, με τα οποία προκάλεσαν τεράστιες απώλειες στους Ρώσους, ιδιαίτερα μέσα στο Χάρκοβο. Τεράστιες απώλειες. Μιλάμε για πιθανόν και εκατοντάδες οχήματα και τεθωρακισμένα οχήματα μάχης και άρματα μάχης μέσα στους δρόμους του Χάρκοβο και έτσι στην ουσία αναγκάστηκαν να αναδιπλωθούν. Άρα θα έλεγα ότι δεν ξέρω αν ήταν από την αρχή στρατηγική, πάντως σίγουρα οι Ουκρανοί έδωσαν το πρώτο κτύπημα στους Ρώσους μέσα στους κατοικημένους τόπους, όπου κανονικά για να μπεις θα πρέπει πρώτα να προηγηθεί το πεζικό, να κάνουν καθάριση του τετραγώνου, στη συνέχεια να μπει το μηχανοκίνητο πεζικό με τα άρματα, να καθαρίσουν το επόμενο τετράγωνο, το μεθεπόμενο και μετά να ακολουθεί. Αλλιώς είσαι εκτεθειμένος στους ελεύθερους σκοπευτές με τα Javelin. Τα Javelin είναι υπερσύγχρονα αντιαρματικά όπλα αμερικανικής κατασκευής. Λοιπόν, σκληρές μάχες δόθηκαν στο Τσερνίχιβ, είπαμε, που βρίσκεται ανατολικά του Κιέβου, στο Δνίπερο ποταμό, στο Σούμι και στο Χάρκοβο. Κυρίως στο Τσερνίχιβ δόθηκαν πολύ σκληρές μάχες. Επίσης, είδαμε τη Ρωσία να καταλαμβάνει το Φιδονήσι, το οποίο βρίσκεται
στις ακτές νοτίως της Οδυσσού προς τις ακτές της Ρουμανίας. Εκεί λοιπόν καταλαμβάνουν το Φιδονήσι, στη συνέχεια δέχθηκαν επιθέσεις, αναγκάστηκαν να το εγκαταλείψουν. Το κατέλαβαν ουκρανικές δυνάμεις, βομβαρδίστηκαν και αυτές, από ό,τι ξέρω τώρα δεν υπάρχουν δυνάμεις πάνω. Δεν το έχει ούτε ένας ούτε ο άλλος. Στη συνέχεια είχαμε τον βομβαρδισμό και τη βύθιση της ναυαρχίδας του ρωσικού στόλου του Ευξήνου Πόντου, της Μοσκβά. Μια τεράστια απώλεια και λένε ότι έπαιξε ρόλο και τουρκικό μη επανδρωμένο αεροσκάφος, Bayraktar. Στη συνέχεια είδαμε να δίνουν εντολή οι Ρώσοι μπροστά στα αδιέξοδα. Είδαμε καταρχάς μια κωμωδία, θα έλεγα. Μια φάλαγγα 35 χιλιόμετρων να ξεκινάει νοτίως του Σούμι για να φτάσει να περικυκλώσει το Κίεβο. Χωρίς καμία προστασία, τελικά αυτή η φάλαγγα αποσύρθηκε πίσω. Όλα αυτά δείχνουν και προχειρότητα, εννοώ στον επιτελικό σχεδιασμό αυτής της επιχείρησης, και προχειρότητα και πιθανότητα και άλλα προβλήματα. Δηλαδή δημιουργήθηκαν προβλήματα διοικητικής μέριμνας, τα έχουμε δει αυτά και δεν ήταν προπαγάνδα, όπως λέει ο κύριος Λίλης. Αυτά λοιπόν τα αδιέξοδα που αντιμετώπισαν σε αυτό το τεράστιο μέτωπο. Άνοιξαν ένα μέτωπο από το δυτικά του Κιέβο, είπαμε, μέχρι κάτω την Οδυσσό. Τα τεράστια προβλήματα που αντιμετώπισαν και από την αντίσταση των Ουκρανών, οι οποίοι στην αρχή είπαμε ευνηδιάστηκαν, αλλά σταδιακά τα βλέπαμε τα φορτία με τα οπλικά συστήματα από τη Δύση να έρχονται. Στην αρχή φορητά αντιαρματικά Javelin και φορητά αντιαεροπορικά Stinger, αλλά σταδιακά άρχισαν να μπαίνουν στο παιχνίδι και πυροβόλα 155 χιλιοστών, άρχισαν να μπαίνουν στο παιχνίδι και πυρομαχικά έξυπνα για τα HIMARS. Και στους πολέμους βασικά τι γίνεται? Οι πόλεμοι γίνονται, εντάξει, για πολιτικούς στόχους και όλα αυτά και για οικονομικούς, όμως με την ευκαιρία η κάθε πλευρά αφενός μεν δοκιμάζει τα δικά της οπλικά συστήματα, αλλά βλέπει και την αποτελεσματικότητα των οπλικών συστημάτων της άλλης πλευράς. Εντοπίζει τις αδυναμίες και αναλόγως κατευθύνει και τα σχέδιά της. Αναδιατάσσει και τα σχέδιά της. Να πούμε ότι σε αυτόν τον πόλεμο έπαιξε σημαντικό ρόλο στις επιτυχίες που είχαν στη συνέχεια οι Ουκρανοί, το Starlink του Elon Musk, αλλά και οι δορυφόροι και οι υπηρεσίες πληροφοριών της Δύσης. Τι συνέβη λοιπόν? Σταδιακά άρχισαν να εξοπλίζουν τις Ουκρανικές ένοπλες δυνάμεις με τέτοια όπλα τα οποία θα μπορούσαν να κτυπήσουν εκεί που ήταν αδύναμη η ρωσική πλευρά, τις οποίες αδυναμίες εντόπισαν από την αρχή του πολέμου, είτε σε αδυναμίες του επιχειρησιακού δόγματος, αλλά και οπλικών συστημάτων, διοικητικά και όλα αυτά. Και έτσι άρχισαν να προκαλούν σταδιακά σοβαρά προβλήματα. Για παράδειγμα, με τα HIMARS χτυπούσαν αποθήκες πυρομαχικών και αποθήκες καυσίμων και έμεναν χωρίς πυρομαχικά οι μονάδες που ήταν και οι σχηματισμοί που ήταν μπροστά. Και έτσι είδαμε να αρχίζει αυτά όλα τα αδιέξοδα, οδήγησαν την Ρωσία να αναδιατάξει τις δυνάμεις, έτσι το λέμε. Αποχώρησε από το μέτωπο του Κιέβου και δυτικά του Δνίπερου ποταμού και ανατολικά από το Τσερνίχιβ. Αποχώρησε εντελώς, πήγε στα σύνορά της δηλαδή. Αποχώρησε από την περιοχή Σούμι, πήγε στα σύνορά της. Αποχώρησε από το Χάρκοβο, πήγε στα σύνορά της, έφυγε δηλαδή από το έδαφος. Αποχώρησε και από τη Λιμάν, είναι η επόμενη πιο ανατολικά πόλη. Αποχώρησε και από το Μικολάγεφ, το οποίο Μικολάγεφ όμως προσέδιδε βάθος στη Χερσόνα. Δηλαδή, επειδή είχε περίπου 50-60 χιλιόμετρα, 80 χιλιόμετρα περιοχή που καταλάμβανε πέρα από τη Χερσόνα στο Μικολάγεφ, δεν μπορούσαν να πλήξουν τη Χερσόνα. Όταν λοιπόν υποχώρησε από το Μικολάγεφ, τότε η Χερσόνα εξετέθηκε αυτή στα πυρά του πυροβολικού των 155 χιλιοστών. Και ακριβώς επειδή αντιμετώπιζαν αυτό το πρόβλημα, ακριβώς σε εκείνη τη στιγμή η ρωσική στρατιωτική ηγεσία αποφάσισε να καλέσει τον διοικητή των στρατιωτικών δυνάμεων της Ρωσίας, στρατηγό Σουροβίκιν,
από τη Συρία, εμπειροπόλεμος, να τον καλέσει να αναλάβει τη διοίκηση του μετώπου, όλου του μετώπου, το οποίο, επαναλαμβάνω, είχε συμπτυχθεί. Όλη αυτή η περιοχή από το λιμάν και δυτικά, όλη αυτή εκενώθηκε και έτσι περίσσεψαν δυνάμεις για να ενισχύσει το εναπομείναν μέτωπο. Ήρθε λοιπόν ο Σουροβίκιν, ο οποίος πράγματι έκανε μια πολύ πετυχημένη επιχείρηση. Ήταν για τους Ρώσους η αποχώρηση από την Χερσόνα. Γιατί είχαν καταστρέψει τις γέφυρες και δεν μπορούσε η Χερσόνα, πέραν του ότι ήταν εκτεθειμένη στα πυρά του Ουκρανικού πυροβολικού, δεν μπορούσε και να ανεφοδιαστεί. Γινόταν με σχεδίες. Εκεί λοιπόν ο Σουροβίκιν αποφάσισε να κάνει αυτήν πήρε την επώδυνη απόφαση να εκενώσει τη Χερσόνα, δηλαδή να μην υπάρχουν ρωσικά στρατεύματα πέραν του ρου του Δνίπερου ποταμού στη δυτική ακτή, άρα να εγκαταλείψει τη Χερσόνα, την πρωτεύουσα της περιφέρειας, της οποίας την προσάρτηση την υπέγραψε ο Πούτιν το Σεπτέμβριο, μαζί με τα Ζαπορίζια, το Λουγκάνσκ και το Ντονέτσκ. Όμως αυτή η υποχώρηση, που είναι μια ήττα για τη Ρωσία, ήταν ταυτόχρονα και μια υποδειγματική αναδίπλωση και υποχώρηση των δυνάμεων, χωρίς να χάσουν ούτε υλικά, ούτε μέσα, ούτε και στρατεύματα οι Ρώσοι. Εκεί φυσικά δεν υπήρχαν και πυρά πυροβολικού από πλευράς της Ουκρανίας, το είχαμε θίξει τότε, αλλά εν πάση περιπτώσει ήταν μια υποδειγματική επιχείρηση απαγκίστρωσης των δυνάμεων και να περάσουν με σχεδίες και με δύσκολη επιχείρηση, να περάσουν στην ανατολική πλευρά του ρου του Δνίπερου ποταμού. Από τη στιγμή λοιπόν που ανέλαβε ο Σουροβίκιν, είδαμε μια κάποια σταθεροποίηση στα μέτωπα και από ένα σημείο και μετά ανέλαβε γενικός διοικητής, χωρίς να φύγει ο Σουροβίκιν, ο αρχηγός του Γενικού Επιτελείου της Ρωσίας, ο Γκερασίμοφ. Άρα είμαστε εκεί, είχαμε αλλαγή δόγματος όπως είπαμε, περιορίστηκε το μέτωπο και επέλεγαν πλέον μικρούς αντικειμενικούς σκοπούς, όχι εκτεταμένους, και όντως αυτό το διάστημα, δηλαδή τους τελευταίους 3 μήνες, να πούμε Νοέμβριο, Δεκέμβριο, Ιανουάριο, Φεβρουάριο, τους 4 μήνες, άρχισαν να καταγράφουν ορισμένα εδαφικά κέρδη. Όχι εντυπωσιακά, αλλά ορισμένα εδαφικά κέρδη. Αυτό το διάστημα, ιδιαίτερα στους τελευταίους 2 μήνες, είδαμε και αρκετές αδυναμίες στην ουκρανική αμυντική διάταξη. Δεν μπορούσαν να κάνουν αντεπιθέσεις, δεν μπορούσαν να υποστηρίξουν τα μέτωπα οι Ουκρανοί, έχαναν δηλαδή εδάφη. Να πούμε ότι οι μεγάλες μάχες δίνονται στην περιοχή Μπαχμούτ, στην πόλη Μπαχμούτ. Υπήρχε το Σολεντάρ, το κατέλαβαν οι Βάγνερ, στη συνέχεια περικύκλωσαν το Μπαχμούτ, το οποίο πολιορκείται πάνω από 2,5-3 μήνες. Φαίνεται ότι θα πέσει το Μπαχμούτ, γιατί το προανήγγειλε ο ίδιος ο Ζελένσκι, και αν πέσει αυτό, τότε επειδή βλέπω κινήσεις και από βορρά, τότε θα γίνει μια επιχείρηση περικύκλωσης των 2 πόλεων που είναι μία κοντά στην άλλη, δίδυμες πόλεις, του Κραματόρσκ και του Σλοβιάνσκ. Εάν γίνει αυτό, φαίνεται ότι θα έχει ολοκληρωθεί και ο στόχος που διακήρυξε ο Πούτιν. Εμείς θέλουμε να απελευθερώσουμε, λέω τη δικιά του φράση που χρησιμοποίησε, όλο το Ντομπάς, δηλαδή Λουγκάνσκ και Ντονέτσκ. Εάν ολοκληρωθεί αυτό, θα έχουν μείνει ορισμένα εδάφη στο νότο, δηλαδή δυτικά του Ντονέτσκ, αυτή η πόλη Αντβίβκα, η Κωνσταντίνιβκα, είναι κάποιες πόλεις που πιθανότατα, εάν κλείσουν τα άλλα μέτωπα για την Ρωσία, πιθανότατα εκεί και ρίξουν δυνάμεις, μπορεί και να πετύχουν να τα ολοκληρώσουν. Επίσης γίνονται και κάποιες επιχειρήσεις επέκτασης των εδαφών που ελέγχουν στην περιοχή της Ζαπορίζια. Πιθανόν να υπάρχει και σχέδιο να καταλάβουν τη Ζαπορίζια, αν τους δοθεί η δυνατότητα. Λοιπόν, επιχειρησιακά είμαστε εκεί. Τι έχει γίνει? Η Δύση
είπαμε ότι ξεκίνησε και πιθανόν να ήταν και μια στρατηγική αυτό, να δίνει στην αρχή ελαφρά όπλα, στη συνέχεια πιο βαριά, δηλαδή φορητά, αντιαρματικά και αντιαεροπορικά. Εξελιγμένα όμως. Στη συνέχεια πυροβόλα και πυρομαχικά φυσικά, μέχρι 155 χιλιοστών. Στη συνέχεια έξυπνα πυρομαχικά και τα HIMARS στα πυροβόλα. Στη συνέχεια τεθωρακισμένα οχήματα μάχης και μεταφοράς προσωπικού. Ακολούθησε η απόφαση, τα έχουμε πει εδώ, να δοθούν άρματα μάχης και τώρα είναι στο προσκήνιο συζητήσεις για να δοθούν μαχητικά αεροσκάφη F-16, πιθανόν Eurofighter, ακόμα και Rafale. Επίσης να σημειώσουμε ότι την απόφαση της Αγγλίας να χορηγήσει τα Storm Shadow, είναι βλήματα σαν τους δικούς μας Scalp είναι που έχουν τα Mirage 2000 και τα Rafale, βελληνικούς 250 χιλιόμετρων, δηλαδή θεωρείται και ένας πύραυλος cruise από ό,τι διάβαζα, που θα μπορούν με αυτούς οι Ρώσοι, οι Ουκρανοί να τους τοποθετήσουν είτε στα MiG-29 που έχουν και στα Sukhoi 27 που είναι μαχητικά, είτε στα Sukhoi 25 που είναι βομβαρδιστικά. Αυτή είναι η κατάσταση. Υπάρχουν σοβαρές προσπάθειες από τη Δύση να εξοπλίσουν τον Ουκρανικό στρατό με δυτικής κατασκευής οπλικά συστήματα, γιατί ο Ουκρανικός στρατός είχε ένα αντικειμενικό πρόβλημα. Δεν θα μπορούσε να πολεμήσει και μεγάλο χρονικό διάστημα, γιατί είχαν εξαντληθεί τα αποτέματά τους επιρρομαχικά, ενώ τα οπλικά του συστήματα ήταν σχεδόν όλα σοβιετικής κατασκευής, με πολύ λίγα, ελάχιστα εργοστάσια στο έδαφος της για να αναπληρώσουν τις βλάβες, τις απώλειες και τα λοιπά, τα ανταλλακτικά. Οπότε ήταν μοιραίο όταν έχεις απέναντί σου μια Ρωσία που έχει δικιά της πολεμική βιομηχανία και εσύ δεν έχεις να στηρίξεις τις δικές σου ένοπλες δυνάμεις, ήταν μοιραίο σταδιακά να παραδοθεί. Η εμπλοκή της Δύσης λοιπόν και η διαδικασία να αλλάξουν τα οπλικά συστήματα, να απορροσοποιηθούν οι Ουκρανικές ένοπλες δυνάμεις και να δοθούν οπλικά συστήματα δυτικής κατασκευής, δυτικής προέλευσης, είναι σε εξέλιξη και ιδιαίτερα φημολογούνται τα εξής, ότι η Ρωσία προετοιμάζει μία εαρινή επίθεση, να χρησιμοποιήσει και περίπου 200.000 στρατό από τους 300.000 στρατιώτες, επιπλέον 200.000 στρατό από τους 300.000 στρατιώτες που έκανε την επιστράτευση πριν μερικούς μήνες. Άρα περιμένει η Ουκρανική πλευρά την εαρινή επίθεση και από την άλλη πλευρά αναμένεται η εαρινή αντεπίθεση της Ουκρανίας. Μια εαρινή αντεπίθεση που θα γίνει μόνο όταν ολοκληρωθεί η παροχή, η παραχώρηση και η μεταφορά των οπλικών συστημάτων που έχουν υποσχεθεί οι Δυτικοί στην Ουκρανία. Να πούμε ότι τη μερίδα του λέοντος σε στρατιωτική βοήθεια την έχουν οι ΗΠΑ και ακολουθούν οι άλλες χώρες, η Βρετανία, ακόμα και η Τσεχία έχει δώσει περίπου 1,5 δισεκατομμύριο δολάρια οπλικά συστήματα στην Ουκρανία. Αν λοιπόν φτάσουν τα άρματα, διάβασα σήμερα ότι 4 από τα 14 Leopard 2α4, αν δεν κάνω λάθος, που έχει αποφασίσει να δώσει η Πολωνία, έχουν ήδη φτάσει στην Ουκρανία. Να πούμε ότι οι Ουκρανοί αρματιστές εκπαιδεύονται στη Γερμανία και σε γερμανικά στρατόπεδα και σε αμερικανική βάση, και οι αρματιστές και οι μηχανοκίνητοι, το προσωπικό. Αναμένεται ένας μεγάλος αριθμός των αρμάτων που έχουν υποσχεθεί οι χώρες της Δύσης να φτάσει περί τα τέλη Μαρτίου, αρχές Απριλίου, που τι σημαίνει αυτό, ότι μέσα στον Απρίλιο θα έχει ολοκληρωθεί και η εκπαίδευση των Ουκρανών και θα έχουν συγκροτηθεί τεθωρακισμένες ταξιαρχίες και μηχανοκίνητες ταξιαρχίες με άρματα μάχης και τεθωρακισμένα οχήματα μάχης που έχουν παραχωρήσει οι ΗΠΑ, η Αγγλία, η Σουηδία, οι σκανδιναβικές χώρες και άλλες χώρες της Ευρώπης και του ΝΑΤΟ. Εάν ολοκληρωθεί λοιπόν αυτό, αναμένεται να γίνει η αρνή αντεπίθεση της Ουκρανίας.
Εάν, τώρα κάνουμε εκτιμήσεις, εάν έχουμε όντως μία μεγάλη επίθεση αρινή της Ρωσίας, οι στόχοι της θα είναι να ολοκληρώσουν την κατάληψη των εδαφών στο Ντομπάς, Λουγκάνσκ και Ντονέτσκ, στο βόρειο μέτωπο, και στο νότιο μέτωπο να επεκτείνει τα εδάφη που ελέγχει η Ρωσία στη Ζαπορίζια και να οργανώσει την άμυνα σε αυτή την περιοχή. Από την άλλη μεριά, εάν έχουμε την ιαρνή αντεπίθεση, αναμένεται να υπάρχουν δύο αντικειμενικοί σκοποί, δύο κατευθύνσεις. Η μία κατεύθυνση θα γίνει στο βόρειο μέτωπο, στον Ντομπάς, να προσπαθήσει, όπως έγινε στις προηγούμενες αντιπιθέσεις, να υποχρεώσει το ρωσικό στρατό να αποχωρήσει, να τον αποθήσει δηλαδή, και να απελευθερώσει ο Ουκρανικός στρατός εδάφη στην περιοχή του Ντομπάς, και στη δεύτερη κατεύθυνση θα γίνει στο νότιο μέτωπο. Ο στόχος, εκτιμήσεις επαναλαμβάνω κάνουμε, είναι να διασπάσει την αμυντική γραμμή των Ρώσων και να φτάσει στο Μπερντιάνσκ, δηλαδή στην ακτή της Μεότιδας λίμνης ή Αζωφικής θάλασσας. Κατά την άποψή μου, αυτή πρέπει να είναι η κύρια προσπάθεια. Δεν δίνω ιδέες, είναι λογικό αυτό, γιατί αν γίνει αυτό θα έχουμε διάρρηξη του μετώπου, του βορείου από το νότιο μέτωπο, αλλά και δεν θα υπάρχει εδαφική συνέχεια της Νότιας Ρωσίας με την Ταυρίδα, την Κριμαία. Αν σπάσει αυτό, πέραν το ότι θα αποκτήσει και πρόσβαση στην Αζωφική θάλασσα, στη Μεότιδα λίμνη. Εκεί είναι η κατάσταση σήμερα. Πιστεύω ότι δεν έχουμε τίποτα άλλο να περιμένουμε τι θα κάνει η μία πλευρά, τι θα κάνει και η άλλη πλευρά. Όσον αφορά τη Δύση, τα έχουμε πει, έχει πράγματι συσπηρωθεί. Σήμερα είδα ότι ο ΟΗΕ, 140 χώρες του ΟΗΕ υπέγραψαν στη Γενική Συνέλευση, ζητούν την αποχώρηση των ρωσικών στρατευμάτων. Δεν υπάρχει όμως κάτι αντίστοιχο στο Συμβούλιο Ασφαλείας του ΟΗΕ, επειδή εκεί η Ρωσία έχει βέτο. Έχουμε την παρέμβαση της Κίνας, θα δούμε στη συνέχεια τι λέει, ένα ειρηνευτικό σχέδιο. Εδώ λοιπόν υπάρχει ένα σημαντικό άρθρο του κυρίου Γιάννη Μαρίνου στο Βήμα. Ο Γιάννης Μαρίνος είναι ένας οικονομικός συντάκτης, θεωρείται ο νέστορ της οικονομικής δημοσιογραφίας στην Ελλάδα. Νομίζω ότι ήταν και ευρωβουλευτής, νομίζω. Γράφει ένα άρθρο, είναι υπερενενικοντούτης ο κύριος Μαρίνος. Γράφει ένα άρθρο που λέει «Ποιοι ωφελούνται από τον πόλεμο στην Ουκρανία». Όλο και περισσότερο μεγαλώνουν η αγανάκτηση και οι αποδοκιμασίες κατά των ωφελουμένων από τον πόλεμο στην Ουκρανία, η παράταση του οποίου συντελεί στον αθέμητο πλουτισμό μεγάλων επιχειρήσεων και κρατών. Οι κυρώσεις κατά της Ρωσίας ήταν φυσικό να αποβούν επωφελία των χωρών εκείνων που έσπευσαν να καλύψουν το κενό από την απαγόρευση εισαγωγής ρωσικού φυσικού αερίου και πετρελαίου στην Ευρωπαϊκή Ένωση, κύριο μέχρι τότε αγοραστή των ενεργειακών πόρων της Ρωσίας. Όμως αυτή η υποκατάσταση έδωσε την ευκαιρία στους νέους προμηθευτές της ενεργειακά διψασμένης Ευρώπης σε αχαλήνωτη κερδοσκοπία με όθηση των τιμών φυσικού αερίου και πετρελαίου σε πρωτοφανή επίπεδα. Κύριος επωφελούμενος, η ΗΠΑ, σε τέτοιο σημείο ώστε ήδη ακόμα και οι υπουργοί ευρωπαϊκών κυβερνήσεων να τις κατηγορούν πια για αθέμητο πλουτισμό. Είναι τόσο τεράστια τα κέρδη των αμερικανικών εταιριών από την εξαγωγή υγροποιημένου αερίου, LNG, αλλά και πετρελαίου από σχιστολιθικούς υδρογονάνθρακες, ώστε ολοένα και εντονότερες ακούγονται οι φωνές ότι ο πόλεμος στην Ουκρανία υπήρξε το πρόσχημα για ασίδωτη κερδοσκοπία των αμερικανικών εταιριών με την έκδηλη συμπαράσταση της κυβέρνησης Biden. Οι κυρώσεις κατά της Ρωσίας, τις οποίες τόσο ένθερμα υποστήριξαν οι ΗΠΑ, έπληξαν κυρίως τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που καθώς δεν διαθέτουν κατά κανόνα πετρέλαιο και φυσικό αέριο και στερήθηκαν τον εφοδιασμό τους από τη Ρωσία, κατέφυγαν σε προμήθεια κυρίως από τις ΗΠΑ οι ενεργειακές επιχειρήσεις των οποίων, χάριν και στην εκτός ελέγχου κερδοσκοπία επί των τιμών τους,
κατακλείστηκαν από κέρδη εκατοντάδων δισεκατομμυρίων δολαρίων. Ωφελημένη από τις κυρώσεις κατά της Ρωσίας, αναδείχθηκε και η Νορβηγία, η μόνη σοβαρή παραγωγός πετρελαίου στην Ευρώπη. Μόνο το 2022 τα έσοδά της από τις εξαγωγές ενεργειακών προϊόντων υπερέβησαν τα 130 δισεκατομμύρια δολάρια, όταν το 2021 ήταν μόλις 29. Να το καταλάβουμε. Το 2021 η Νορβηγία είχε έσοδα 29 δις από πωλήσεις πετρελαίων, το 2022 130 δις. Για να δούμε γιατί δέχτηκε να παίξει και το ρόλο του υπεργολάβου στην ανατείναξη του Nord Stream 1 και Nord Stream 2. Σκανδαλώδης όσο αποδεικνύεται η αύξηση του πλούτου της χώρας αυτής χάρη στον πόλεμο της Ουκρανίας. Η έκρηξη αυτή του πλούτου της Νορβηγίας έχει προκαλέσει πολιτικές αντιδράσεις ακόμα και στο εσωτερικό της χώρας, καθώς η αντιπολίτευση χαρακτηρίζει την κυβέρνηση πολεμοκάπηλη και ζητεί σύσταση Διεθνούς Ταμείου Αλληλεγγύης προς τα θύματα της κερδοσκοπίας. Εύλογο ήταν εκτός των προαναφερθησών χωρών να επωφελούνται από τον αποκλεισμό της Ευρώπης από το ρωσικό φυσικό αέριο και πετρέλαιο και 3 αραβικές χώρες, το διαβόητο πλέον Κατάρ, η Αλγερία και η Αίγυπτος ως προμηθεύτριες χώρες φυσικού αερίου. Πάντως, η πλέον ωφελημένη χώρα από τον πόλεμο στην Ουκρανία είναι η ΗΠΑ, που μέσα σε ελάχιστο χρόνο ενεργοποίησαν την παραγωγή LNG, έχοντας αναδειχθεί σε μία νύχτα, όπως ελέγχθη, στην κυρίαρχη δύναμη στον κλάδο αυτών, ενώ προωθούν δυναμικά και την παραγωγή πετρελαίου όπως σχιστολίθους. Έντονα δε επικρίνεται ότι η αχαλήνωτη κερδοσκοπία των ΗΠΑ έχει ξεπεράσει κάθε ηθικό φραγμό, καθώς το αμερικανικό LNG πωλείται στην Ευρώπη σε τιμές τετραπλάσιες από εκείνες που το πληρώνουν οι αμερικανικές επιχειρήσεις στο εσωτερικό της χώρας. Έτσι που καταντάει οι κυρώσεις και η αποστέρηση της Ευρώπης από φυσικό αέριο και πετρέλαιο να συνιστούν πρόσχημα για ανέσχυντα κέρδη εις βάρος των ταλέπορων Ευρωπαίων, που ταυτόχρονα πληρώνουν εν μέρει το κόστος των πολεμικών επιχειρήσεων στην Ουκρανία. Άνομος κόσμος, αδίστακτος, διαβολικά πλασμένος. Προσέξτε, ούτε έχω καμία διάθεση ούτε να απολογηθούμε ούτε τίποτα. Κανείς δεν μπορεί να κατηγορήσει τον Γιάννη Μαρίνο ως αντιαμερικανό. Ίσα ίσα είναι ένας άνθρωπος ευρωπαϊστής υπέρ των ΗΠΑ, αλλά φιλτάται η αλήθεια. Τώρα, αυτό δεν σημαίνει ότι δικαιολογείται η εισβολή της Ρωσίας στην Ουκρανία. Η Ρωσία, το έχω δει, αν δείτε στα βίντεο τις πρώτες, τρίτη, τέταρτη μέρα είπα, ο Πούτιν, η Ρωσία έπεσαν στην παγίδα. Την παγίδα τη βλέπουμε. Έτσι βλέπουμε και τα υπόλοιπα. Όμως η ευθύνη για την εισβολή, ασχέτως αν τον προκάλεσαν, ασχέτως αν έστησαν παγίδα, ασχέτως αν πυροβολούσαν οι Ουκρανοί τους αμάχους στον Ντονέτσκ και στον Ντομπάς, την ευθύνη για τον πόλεμο, για την εισβολή την έχει τελικά η Ρωσία. Αν ήταν παγίδα, ας το βλέπαν, ας έκανα κάτι άλλο. Ο πόλεμος, η ευθύνη για τον πόλεμο, για την έναρξη του πολέμου είναι στις πλάτες της Ρωσίας και του Πούτιν. Τώρα, σε σχέση με την πολιτική της Ελλάδας, είπαμε ότι για εθνικούς λόγους έπρεπε η Ελλάδα για λόγους εθνικού συμφέροντος και αρχών, να καταδικάσει με τον πιο ξεκάθαρο τρόπο, με τον πιο σκληρό τρόπο την εισβολή της Ρωσίας σε ξένη χώρα, την παραβίαση των συνόρων, την παραβίαση της εδαφικής ακεραιότητας, αλλά και τα εγκλήματα που γίνονται σε αμάχους. Όμως δεν έπρεπε η Ελλάδα να εμπλακεί δια της αποστολής οπλισμού για 2 λόγους. Ο πρώτος, γιατί δεν έχουμε βιομηχανία αμυντική να αναπληρώσουμε τι στέλνουμε. Για να τα κρατάμε στις αποθήκες, αυτά μας χρειαζόντουσαν. Τα δώσαμε και δεν τα έχουμε τώρα. Άρα λείπουν από την εθνική άμυνα. Δεν θέλω να πω τίποτα άλλο. Δεύτερον, όταν στέλνεις όπλα, ιδιαίτερα πυρομαχικά 122 χιλιοστών, και σκοτώνεις τους Ρώσους, από εκεί και μετά στην ουσία εμπλέκεσαι στον πόλεμο. Τώρα μην ψάχνουμε. Τι σημαίνει αυτό? Ότι οι 500.000 Έλληνες που έχουμε στη Ρωσία, είναι λογικό να αποδυναμώνει τη θέση τους σε αυτή τη χώρα. Δηλαδή αυτοί οι άνθρωποι, αν
υποστηρίζουν την Ελλάδα, γίνονται εχθροί της Ρωσίας και τους λέει η Ρωσία, καλά, εδώ γεννήθηκες, εδώ σε σπούδασα, εδώ τρως και πίνεις, στηρίζεις την Ελλάδα, εντάξει είσαι ελληνικής καταγωγής που με σκοτώνει τα αδέρφια μου, εδώ. Αντιλαμβάνεστε, υπάρχει ένα ζήτημα. Και υπάρχει ένα δεύτερο ζήτημα, από τη στιγμή που πήρε τη Μαριούπολη, με τον τρόπο που το πήρε, που σκότωσε και Έλληνες ο ρωσικός στρατός, αλλά σήμερα είδα χθες μια έκκληση, κάνουν έκκληση για δασκάλους και βιβλία. Η Ελλάδα με τον τρόπο που ενεπλάκει στον πόλεμο, στέλνοντας πυρομαχικά, δεν έχει πλέον δυνατότητα να υποστηρίξει τους Έλληνες και της Ρωσίας, 300.000, και τους 100 πόσες χιλιάδες είναι στη Μαριούπολη. Δηλαδή, συγγνώμη, πριτανεύουν τα συμφέροντα της Ουκρανίας από τα συμφέροντα των Ελλήνων, της Ρωσίας και της Μαριούπολης. Δηλαδή βάζουμε πάνω από τα συμφέροντα των αδελφών μας στη Ρωσία και στην Μαριούπολη τα συμφέροντα της Ουκρανίας και στέλνουμε όπλα. Τα έχουν ζυγίσει αυτά στην κυβέρνηση. Και αλήθεια, τι κάνουν σήμερα? Τι κάνουν για τους Έλληνες της Μαριούπολης? Σκεφτείτε ότι στη θέση τους μπορεί να ήταν οποιοσδήποτε από εμάς. Υπό ποια έννοια δηλαδή αυτοί οι άνθρωποι θα πρέπει να αποκλειστούν από τον εθνικό κορμό ή τέλος πάντων να τους βάλουμε σε αυτή την ταλαιπωρία? Για να μην πω τις αθλιότητες που ακούστηκαν εναντίον Ελλήνων επιχειρηματιών, δηλαδή συγγνώμη, οι Έλληνες που βρίσκονται στην Αμερική, Ελληνοαμερικάνοι, οι οποίοι, να μην πω τώρα η μισή CIA ότι είναι Έλληνες, αλλά εν πάση περιπτώσει στηρίζουν την Αμερική. Γιατί για αυτούς δεν λέμε τίποτα? Και αν κάποιοι Έλληνες της Ρωσίας στηρίζουν τη Ρωσία, τους στοχοποιούμε και λέμε να τους πάρουμε και την υπηκότητα? Είναι δίκαιο αυτό? Είναι εθνική στάση αυτή? Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, εύχομαι η Ελλάδα να μην πληρώσει ακριβά την εμπλοκή της με τον τρόπο που το έκανε σε αυτόν τον πόλεμο. Προσέξτε, από τους πρώτους που είπα ναι στην Αλεξανδρούπολη, ναι, το κάνουμε για τα εθνικά μας συμφέροντα. Τι εννοώ? Ναι, δίνουμε την Αλεξανδρούπολη στους Αμερικανούς, με όρους φυσικά, αλλά έτσι ισχυροποιούμε την άμυνα της Ελλάδας στη Θράκη. Και δεν χρειάζεται τώρα να το αναλύσω. Δείτε την αντίδραση της Τουρκίας. Γιατί αντιδράει η Τουρκία? Γι' αυτό αντιδρά. Δεν της αρέσει που βρίσκονται εκεί στρατιωτικοί και άλλοι από άλλες χώρες, ιδιαίτερα από την Αμερική. Άρα εκεί είναι εναντίον της Ρωσίας. Και τι με νοιάζει? Το κάνω για τα εθνικά μου συμφέροντα. Όπλα στην Ουκρανία γιατί στέλνω? Εξυπηρετώ τα εθνικά μου συμφέροντα και πώς τα εξυπηρετώ? Εν πάση περιπτώσει, είναι η άποψή μου αυτή, την έχω πει. Είδα και ο Αποστολάκης, ο ναύαρχος και πρώην υπουργός, και αυτός είπε: εγώ ήμουν αντίθετος. Είπαμε να καταδικάσουμε πιο σκληρά από όλους, αλλά όχι όπλα. Τέλος πάντων, το αποφάσισε η κυβέρνηση. Μπορεί να ήξερε κάτι περισσότερο από εμάς. Τώρα πού βρισκόμαστε? Βρισκόμαστε στην παρέμβαση της Κίνας. Η Κίνα λοιπόν έχει κάνει, καταρχάς κερδισμένη δεν είναι μόνο η Αμερική από αυτόν τον πόλεμο, είναι και η Κίνα. Η Νορβηγία και η Αμερική είπαμε ότι είναι, και η Κίνα, η οποία αναδείχθηκε σε μια δύναμη, τεράστια δύναμη, περιθωριοποιήθηκε η Ρωσία στην ουσία παραδόθηκε στην Κίνα και πλέον ο ρόλος της Κίνας σε γεωπολιτικό επίπεδο έχει ισχυροποιηθεί. Σε σημείο να προτείνει μια συμφωνία για κατάπαυση του πυρός, τα βασικά σημεία της οποίας είναι τα εξής. Απευθυνόμενοι στους παραλήπτες. Σεβαστείτε την κυριαρχία όλων των χωρών. Προς τη Ρωσία αυτό. Η ασφάλεια της χώρας δεν μπορεί να είναι εις βάρος της ασφάλειας άλλων χωρών. Πάλι προς τη Ρωσία. Ή και προς την Ουκρανία. Γιατί και αυτή επικαλέστηκε την ασφάλεια, έφερε τους νατοικούς, τους δυτικούς, εις βάρος της ασφάλειας της Ρωσίας. Εκεί έπρεπε να γίνει μια διαβούλευση μεταξύ των δύο. Η περιφερειακή ασφάλεια δεν μπορεί να διασφαλιστεί με την ενίσχυση ή ακόμη και την επέκταση των στρατιωτικών μπλοκ. Μήνυμα και αυτό προς τη Δύση. Σταματήστε τις μάχες, αποτρέψτε την περαιτέρω επιδείνωση της κρίσης στην Ουκρανία ή ακόμα που μπορεί να βγει και εκτός ελέγχου. Προωθήστε σταδιακά την αποκλιμάκωση και εκτόνωση της κατάστασης και επιτέλους επίτευξη συνολικής κατάπαυσης του πυρός. Ο διάλογος, η διαπραγμάτευση είναι ο μόνος βιώσιμος τρόπος επίλυσης της κρίσης στην Ουκρανία. Διατήρηση της ασφάλειας των πυρηνικών σταθμών ηλεκτροπαραγωγής, αντίθεση σε ένοπλες επιθέσεις σε πυρηνικές εγκαταστάσεις.
εδώ προς την Ουκρανία είναι και σε όσους τη στηρίζουν. Τα πυρηνικά όπλα δεν μπορούν να χρησιμοποιηθούν και ο πυρηνικός πόλεμος δεν μπορεί να γίνει προς τη Ρωσία. Αποτρέψτε τη διάδοση των πυρηνικών όπλων, αποφύγετε οποιαδήποτε πυρηνική κρίση προς τη Ρωσία κυρίως. Είμαστε αντίθετοι στην ανάπτυξη χρήση βιολογικών και χημικών όπλων από οποιαδήποτε χώρα υπό οποιασδήποτε συνθήκες προς τη ΣΥΠΑ, διότι οι Ρώσοι κατηγορούν την Αμερική ότι στο Χάρκοβο και αλλού έκαναν έρευνες για βιολογικά και χημικά όπλα. Αντιταχτείτε σε τυχόν μονομερείς κυρώσεις που δεν έχουν εγκριθεί από το Συμβούλιο Ασφάλειας του ΟΗΕ. Λοιπόν, αυτή είναι η ειρηνευτική πρόταση της Κίνας, με επιφυλακτικότητα, μέχρι και αρνητικά αντιμετωπίζεται από το ΝΑΤΟ, από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Οι ΗΠΑ, από ό,τι μέχρι τώρα είδα, δεν είπαν τίποτα. Εν πάση περιπτώσει, θα δούμε που βρισκόμαστε, θα δούμε να κλείσουμε. Ο πόλεμος αυτός κερδισμένοι είναι οι ΗΠΑ και η Νορβηγία οικονομικά. Πολιτικά είναι κερδισμένο το ΝΑΤΟ, διότι εκεί που ήταν εγκεφαλικά νεκρό με βάση τον Μακρόν, τώρα έδειξε μια αξιοθαύμαστα αντανακλαστικά, συσπυρώθηκε και είναι στο πλάι της Ουκρανίας. Άρα πολιτικά κερδισμένοι οι ΗΠΑ και το ΝΑΤΟ. Ποιοι είναι οι χαμένοι? Χαμένοι είναι ο Ουκρανικός λαός πρώτον, το Ουκρανικό κράτος δεύτερον, και η επόμενη γενιά και η μεθεπόμενη γενιά θα πληρώνει αυτόν τον πόλεμο. Χαμένη είναι η Ουκρανία ως χώρα, λαός, κράτος και ως χώρα. Κάποιοι μέσα στην Ουκρανία είναι κερδισμένοι. Ο Ζελένσκι έδιωξε ορισμένους, έτσι, είναι κερδισμένοι. Χαμένη είναι η Ρωσία, πολλαπλά. Μπορεί να άντεξε η οικονομία της από τις κυρώσεις, αλλά η Ρωσία είναι μια χώρα αποκλεισμένη από πολλούς διεθνούς φορείς, από τη διεθνή κοινότητα, έχει συμμάχους στον Παγκόσμιο Νότο, στην Ανατολή και από τις γνωστές χώρες, αλλά η Ρωσία είναι χαμένη. Έχει τρωθεί το κύρος της ως στρατιωτική δύναμη, ως όλα αυτά. Χαμένη είναι η Ευρώπη. Είμαστε όλοι οι Ευρωπαίοι χαμένοι και σε όλους τους τομείς, και πολιτικά και οικονομικά, σε όλους τους τομείς. Να δούμε πώς θα το αντιμετωπίσουμε αυτό στο μέλλον. Λοιπόν, αυτά για τον πόλεμο. Ένα πράγμα έχω να πω. Το 2024 έχουμε είναι προεκλογικό έτος στις ΗΠΑ. Και το λέω αυτό για το πώς μπορεί να τελειώσει ο πόλεμος. Η Ουκρανία θα έλεγα ότι δέχθηκε την πρόταση της Κίνας, λέγοντας όμως οποιαδήποτε συζήτηση πρέπει να γίνει με βάση τα σύνορα που είχε το 1991 η Ουκρανία. Άρα βάζει τον πύχη ψηλά όρους. Η Ρωσία βάζει τους δικούς της όρους για το πότε θα τελειώσει ο πόλεμος. Αν η Ουκρανία θέλει να φύγουν όλοι οι Ρώσοι από τα εδάφη της, να γυρίσουν στα σύνορα του 1991, τότε προϋπόθεση γι' αυτό είναι να το θελήσει και η Ρωσία. Γιατί για να τη διώξει με δικές της δυνάμεις, έχουμε δηλώσεις του Αμερικανού ΓΕΘΑ, νομίζω. Δεν υπάρχει περίπτωση να γίνει τέτοιο, τουλάχιστον σε 1-2 χρόνια. Άρα, αν δεν θέλουμε να κρατήσει ο πόλεμος πολλά χρόνια, θα πρέπει να γίνει κάτι άλλο. Τι μπορεί να γίνει? Έχουμε προεκλογική εκστρατεία το 2024 στις ΗΠΑ. Εάν εκεί γίνει αντικείμενο της προεκλογικής εκστρατείας μεταξύ Ρεπουμπλικάνων και Δημοκρατικών, οι Ρεπουμπλικάνοι ξέρουμε ότι δεν βλέπουν και πολύ θερμά τη συνέχιση της υποστήριξης, τότε εάν η υποστήριξη των ΗΠΑ προς την Ουκρανία ελαττωθεί, τότε μπορούμε να δούμε και τον ορίζοντα του τέλους του πολέμου. Πάμε λοιπόν τώρα στην εκμετάλλευση, στην διαχείριση. Ακούστε, δεν είναι συνωμοσιολογία. Κάτι συμβαίνει. Η επίσκεψη του Μπλίνκεν πιθανότατα δρομολόγησε κάποιες εξελίξεις, τις οποίες θα τις δούμε φυσικά μετά τις εκλογές. Πάντως το γεγονός ότι βλέπω από ανθρώπους οι οποίοι σχετίζονται με την κυβέρνηση να αρχίζουν και να
μιλούν για αμοιβαία ωφέλη και όλα αυτά, αυτό δείχνει ότι κάτι έχει συμβεί. Σας θυμίζω να μην τα ξαναδιαβάζω τώρα, τι είπε ο Μπλίνκεν στο τουρκικό NTV. Η Τουρκία να δεχθεί την επίλυση των διαφορών που υπάρχουν στις θαλάσσιες ζώνες, έτσι τις ονόμασε, και θα περάσουν όλα τα ενεργειακά αποθέματα που θα εξοριχθούν από το Αιγαίο, την Ανατολική Μεσόγειο και τη Βόρεια Αφρική, θα περάσουν από το έδαφος της και θα είναι κερδισμένοι. Η οικονομία της Τουρκίας, οι τουρκικές εταιρείες, το τουρκικό κράτος και ο τουρκικός λαός. Εδώ λοιπόν κάτι σημαίνει. Και ο κύριος Μπλίνκεν δεν είναι μόνος του, είναι η κυρία Νούλαντ, αυτή που ήρθε και ακύρωσε τον Ισμέντ. Γιατί τον ακύρωσε? Για να περάσουν από την Τουρκία. Και έγινε πριν 1,5 χρόνο αυτό. Ο κύριος Αμός Χοκστάιν, και αυτός του ιδίου φυράματος είναι, άρα δεν είναι μόνος του ο κύριος Μπλίνκεν, είναι μια τάση αυτή. Αν υπάρχει ένα τέτοιο σχέδιο και αν αυτό το δέλεαρ που έδωσε στην Τουρκία είναι ικανό να πείσει την Τουρκία να καθίσει στο τραπέζι και να βρεθεί μια λύση και με την Κύπρο και με την Ελλάδα, τότε πρέπει να αρχίσουμε να συζητάμε για αυτά. Δηλαδή το καζάν που λέει ο Ερντογάν, το win-win που λένε οι Αμερικανοί και τα δικά σου και δικά μου που λένε οι Τούρκοι. Έτσι. Συνεκμετάλλευση. Τι σημαίνει συνεκμετάλλευση? Συνεκμετάλλευση για να γίνει θα πρέπει πρώτα να οριοθετηθούν οι θαλάσσιες ζώνες. Και εκεί όταν τα κοιτάσματα βρίσκονται πάνω στην όριο γραμμή, από εδώ μεριά Τουρκία, από εδώ μεριά Ελλάδα, να ξεκαθαρίσει. Αν υπάρχει ένα κοίτασμα, υπάρχουν τρόποι να διαπιστωθεί επακριβώς. Έχει γίνει αυτό στο τεμάχιο 12 στην Κύπρο με το Αφροδίτη. Είναι τόσο της εκατό Κυπριακό, τόσο της εκατό είναι 3, 4, 5% στο Ισραήλ. Αφού λοιπόν αυτό διαπιστωθεί, γίνεται συνδιαχείριση. Δεν μπορεί για 5% το Ισραήλ να βάλει δικιά του πλατφόρμα, θα παίρνει τα ποσοστά από την πλατφόρμα της Κύπρου. Εκεί λοιπόν έχουμε συνεκμετάλλευση, όχι συνδιαχείριση. Εκεί έχουμε συνεκμετάλλευση. Αν η Τουρκία λοιπόν δεχθεί να οριοθετήσει με την Ελλάδα, με κάποια διαδικασία, δεν το συζητάμε τώρα, και έχουμε κοιτάσματα πάνω στην όριο γραμμή, θα έχουμε συνεκμετάλλευση και δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Υπάρχει ένας άλλος όρος που λέγεται συνδιαχείριση. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει δεν οριοθετούμε, εντοπίζουμε τα κοιτάσματα και γίνεται μια πολιτική συμφωνία μεταξύ των δύο χωρών με την επίβλεψη των ΗΠΑ πόσο της εκατό θα πάρει κάθε πλευρά. Τώρα πώς θα βγουν τα ποσοστά? Μπακαλίστικα. Είσαι ευχαριστημένος με τόσο, εσύ είσαι έτσι. Τι σημαίνει όμως αυτό? Αυτό σημαίνει ότι όταν αναγνωρίζεις τον άλλον το δικαίωμα να πάρει ποσοστά, το αναγνωρίζεις και δικαιώματα εκεί. Και όχι μόνο κυριαρχικά. Έτσι. Και δικαιώματα. Και πώς θα γίνει κάποια στιγμή η οριοθέτηση, όταν ήδη έχει πάρει από αυτή την περιοχή νέμεται τόσα χρόνια τον πλούτο της? Πώς μετά θα το πεις τράβω πιο εκεί είναι η γραμμή σου? Είμαστε σε ένα εξαιρετικά περίπλοκο πρόβλημα όσον αφορά την οριοθέτηση. Η Τουρκία δεν πρόκειται να δεχθεί οριοθέτηση. Ποτέ κανένας Τούρκος. Γιατί? Για να γίνει οριοθέτηση πρέπει η Τουρκία να δεχθεί σε ποιον ανήκουν τα νησιά. Αν λοιπόν δεχθεί ότι όλα τα νησιά είναι ελληνικά, άρα αν φύγει η θεωρία των γκρίζων ζωνών από το τραπέζι, τότε ναι, μπορεί να γίνει έστω στο Διεθνές Δικαστήριο. Αν όμως η Τουρκία πει ρε παιδιά, εγώ θέλω να οριοθετήσω, αλλά πρέπει να δω πρώτα σε ποιον ανήκουν τα νησιά. Τι θα κάνει τότε η Ελλάδα? Θα πάει σε Διεθνές Δικαστήριο και θα πει πες μου αν οι νούσες είναι ελληνικές ή τουρκικές? Φυσικά ο Βενιζέλος, σωστά πρατών ο Βαγγέλης, ισχυροποίησε την ήδη δηλωθήσα θέση της Ελλάδας ότι δεν αναγνωρίζει σε διεθνή δικαστήρια να κρίνουν θέματα εθνικής άμυνας και εθνικής κυριαρχίας. Τέλος πάντων, εγώ έχω να πω το εξής. Υπάρχει το τουρκολιβικό μνημόνιο, υπάρχει η γαλάζια πατρίδα, υπάρχουν και οι επιστολές της Τουρκίας στον ΟΗΕ, οι οποίες μιλούν για αμφισβήτηση κυριαρχίας εφόσον τα νησιά είναι στρατιωτικοποιημένα. Τι σημαίνει αυτό λοιπόν? Αυτό σημαίνει ότι αν πας σε διερευνητικές επαφές, που ζητούν τώρα τα 3 σημεία είναι διερευνητικές, θα πρέπει να συζητήσεις αυτά. Δηλαδή η Ελλάδα θα αρχίσει να συζητά και θέματα κυριαρχίας με τους Τούρκους. Ως τώρα συζητούσαμε τα κυριαρχικά δικαιώματα. Τώρα θα αρχίσουμε να συζητάμε και θέματα κυριαρχίας. Τέλος πάντων, το θέμα, επαναλαμβάνω, είναι περίπλοκο, δύσκολο και θα πρέπει οι Έλληνες πολίτες
όσο είναι δυνατόν. Δεν τα ξέρουμε όλα και ξέρετε, όσο κάνω και μυστική διπλωματία, πού να τα μάθεις όλα. Από εδώ και από εκεί κάτι, να πάρουμε ένα ψήγμα. Θα πρέπει να είμαστε έτοιμοι και να μην την πατήσουμε όπως την πατήσαμε με τη Συμφωνία των Πρεσπών. Να βρούμε τρόπο να εισακουστεί η άποψη του πολίτη, να ρωτηθούν οι πολίτες και αν ρωτηθούν οι πολίτες και αποβεί εις βάρος τους, την ευθύνη να την έχουν οι πολίτες. Δεν την έχουν 2-3 που έχουν αποφασίσει στις πλάτες μας όπως έκαναν για τα Σκόπια. Έτσι. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Να ευχηθούμε, επειδή μιλήσαμε για πόλεμο, του χρόνου τέτοια εποχή να κληθούμε εμείς οι Έλληνες να συμπαρασταθούμε στον Ουκρανικό λαό, να του κλείσουμε τις πληγές, να του γιατρέψουμε τις πληγές, να βοηθήσουμε, διότι βλέπω ήδη κάποια κοράκια ετοιμάζονται και στην Ευρώπη, στην Ιταλία, μπορεί και στην Ελλάδα, να πάνε να χτίσουν για να οικονομήσουν. Εμείς οι Έλληνες να είμαστε έτοιμοι του χρόνου, να έχει τελειώσει ο πόλεμος, να σταθούμε δίπλα στον Ουκρανικό λαό, από τώρα να είμαστε δίπλα του, αλλά να σταθούμε δίπλα στον Ουκρανικό λαό, να κλείσει τις πληγές που άφησε αυτός ο πόλεμος. Για μας τους Έλληνες, οι Ουκρανοί είναι ένας φίλος λαός, πρέπει να είμαστε κοντά τους, να τους εμπαραστεκόμαστε, όπως φίλος είναι και ο ρωσικός λαός, αλλά αυτή τη στιγμή αυτός που βάλεται είναι ο Ουκρανικός λαός. Σε αυτόν πρέπει να δείξουμε την αλληλεγγύη μας, άσχετα με τα πολιτικά, μιλώ για τον ελληνικό λαό, να δείξουμε τον αλληλεγγύη μας και επαναλαμβάνω του χρόνου να έχει τελειώσει ο πόλεμος και να σταθούμε δίπλα, να βρούμε τρόπους να σταθούμε δίπλα στον Ουκρανικό λαό, να κλείσει τις πληγές αυτού του βάρβαρου πολέμου. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Καληνύχτα.